Πήγε πάλι αυτός ρε γάμο, θέλω να όλα τα έχει χάσει εδώ πέρα, με λέει ψάξε, βάλε μπλουζάκια τέτοια, πού πήγε ο Νίκος ρε γάμο, εδώ είσαι ρε, εδώ είσαι, κάτσε. Έχουμε σοβαρό θέμα. Τι? Λοιπόν, πες μου ποιους αρνητές ξέρεις? Πάρα πολλούς. Αρνητές εμβολίων. Εγώ. Χαμός γίνεται. Εγώ είμαι σε αυτούς. Σε αυτούς? Ναι. Ωραία, θύμισε μου να σε δίνουμε μετά. Πώς τους λένε αυτούς? Flat earthers. Αυτό είναι αλήθεια. Εξυπακούτε ότι είναι αλήθεια. Ναι. Μην κάνεις καμιά μαλακία και πας στην άκρη, έπεσες. Το ξέρω, τι μπαλόνι είναι. Ναι, επίσης όπως είμαστε καθιστοί στις δύο άκρες του καναπέ, μπορεί να αρχίσουμε να κάνουμε τραμπάλα σε λίγο. Λοιπόν, αρνητές ταυτοτήτων. Και σε αυτό μέσα είναι. Ο Κώστας μου λέει πριν, εγώ μου λέει δεν θα πάρω ταυτότητα. Ρε Κώστα, όλη τη μέρα έχεις ακουστικό στο αυτή, τι ταυτότητα δεν θα πάρεις? Και στην τελική σε παρακολουθούν. Χαίστηκαν για σένα που είσαι και τι κάνεις. Ναι, νομίζεις. Τώρα μου θα στείλω. Σήμερα μια πολύ καλή φίλη μου άνοιξε τα μάτια. Σου έχω και άλλοι αρνητές. Αρνητές σεξ. Όπα. Οι γυναίκες. Όλο πολλές τα βλέπουν. Δεν έχεις αρνητές σεξ? Αυτό να πεις. Γελάς. Ελπίζω η γυναίκα σου να μην το βλέπει. Και η δικιά μου το ίδιο. Μια φίλη σήμερα μου άνοιξε τα μάτια. Αρνητές χολυστερίνης. Αρνητές χολυστερίνης. Φάτε ελεύθερα. Θέμα που μας ενδιαφέρει. Είμαστε όλοι θύματα μιας παγκόσμιας συνωμοσίας. Η χολυστερίνη δεν μετριέται με το σωστό τρόπο. Δεν έχουμε χολυστερίνη. Το ξέρω αυτό. Απλά τη μετράμε λάθος. Δηλαδή? Δεν είναι σωστός ο τρόπος μέτρησης. Επίτηδες για να μας βάλουν σε ένα δυτικό τρόπο ζωής, με fit, με γυμναστικές, με light προϊόντα, όλα αυτά. Αρνητές χολυστερίνης. Θεωρώ ότι είναι το μέλλον. Δηλαδή, εγώ είμαι εντάξει που είμαι 135 κιλά. Εσύ σε κάποιες χώρες της Μέσης Ανατολής θα σου να περιζήτει τόσο. Αχ, να μην είμαι εκεί. Λοιπόν, μεταξύ μας, ό,τι άλλο βρείτε, συνωμοσία, στείλτε το μας και προσέξτε. Σάφρες ακούω. Σάφρες ακούω. Πού είστε ρε μαλάκες, πού είστε ρε μαλάκες, Όχι ρε, πούστη μας πού βρήκε. είστε? Ευχαριστώ μαλάκα. Τι θα γίνει αυτό? Ρε μαλάκες, πάλι τα ίδια. Έχετε καταρτήσει τα ιδέα. Ελάτε να δουλέψουμε. Νοντά, πες μας, την καινούργια την ταυτότητα την πάρεις? Όχι ρε, δεν θα πάρω. Όχι ρε, δεν θα πάρω. Όχι, δεν θα πάρω. Σιγά με Παραστάτη και αγώνα. δεν το καταλαβαίνετε, έχετε τσιπάκια.